μεγάλη μας χαρά καλωσορίζουμε το SkyWalker στο Metropolitan Hospital. Το SkyWalker είναι η πλέον σύγχρονη ρομποτική πλατφόρμα για την αντιμετώπιση της οστεοαρθρίτιδας του γόνατος. Μας επιτρέπει να σχεδιάσουμε προεγχειρητικά την επέμβαση που προτείνουμε στον ασθενή, εξατομικευμένα, σεβόμενος τις ανάγκες και την ανατομία του ασθενούς. Ο ρομποτικός βραχίωνας μας επιτρέπει να εκτελέσουμε με απόλυτη ακρίβεια και συνέπεια αυτό που έχουμε σχεδιάσει προεγχειρητικά. Το μικρό χειρουργικό τραύμα, οι ελάχιστες αμεληταίες απώλειες αίματος, ο ελάχιστος πόνος και η ταχεία ανάκτηση της κανονικότητας είναι τα ωφέλη που εισπράττει ο ασθενής. Με το SkyWalker χρησιμοποιούμε προθέσεις οι οποίες προσομοιάζουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο την φυσιολογική κινηματική του γόνατος. Έτσι, ο ασθενής νιώθει πιο άμεσα οικείο το γόνατό του και επανέρχεται ταχύτερα στις καθημερινές του δραστηριότητες. Το SkyWalker έχει εγκατασταθεί από το Φεβρουάριο του 2026 στο Metropolitan Hospital. Η ομάδα μας έχει πραγματοποιήσει τις πρώτες επεμβάσεις με τις καλύτερες εντυπώσεις τόσο εμείς όσο και οι ασθενείς μας.